Ένα, δύο. Ναι, για πείτε μου. Ναι, γεια σας, ο Άγγελος είμαι από Λιβανάτες. Μάλιστα, τι κάνετε κύριε Άγγελε? Καλά είσαι? Μια χαρά. Πού βρίσκεται τώρα? Βρίσκεται μετά τη Λαμία, γύρω στα 15 χιλιόμετρα. Ναι, τι έκανα πρόβλημα Σομπρέρο, τι μου λέει το παιδί εκεί? Έχει πρόβλημα το λεωφορείο, την επίθεση Σομπρέρο. Οι Σομπρέρο είναι μύκητες οι οποίες έχουν έρθει με την κάθοδο των... γιατί έχει πάρα πολύ χιόνι. Δεν άκουσα. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Ναι. Και έχουμε στείλει κάποιο Σομπρέρο για να το απεγκλωβίσουν. Εδώ δεν έχει φύγει η Λαμία. Ναι, είναι έξω από τη Λαμία σας λέω. Θα πάει πολλή ώρα λέει, για να ξέρω τι ώρα καλύψει ο Κασίνος να τον περιμένω. Εξαρτάται εσείς να σας πω κάτι, με σιραγκοειδή τον περιμένετε? Δεν σε ακούω καλά. Με σιραγκοειδή τον περιμένετε? Εγώ τον περιμένω στους Λιβανάτες γιατί η γυναίκα μου έχει μέσα. Ναι, δεν ξέρουμε γιατί κάποιος κουβαλάει κάποια ορτίκια ζωντανά και έχει δημιουργηθεί μεγάλος χαμός. Θα πάει πολλή ώρα λέει στη Λαμία. Πρέπει να σφάξουν πρώτα τα ορτίκια. Τι λέει έκαμα το? Έχει γίνει μεγάλη ιστορία. Πω. Τα ορτίκια πετάνε συνεχώς, τα έχει αφήσει ελεύθερα και πετάνε μέσα και έχουν τσιμπήσει κόσμο. Μέσα στο λεωφορείο? Ναι κυρία. Μα τι πράγματα είναι πράγματα αυτά? Ορτίκια και τσιτσιφιές. Για δεν το τηλέφωνο του κινητό του οδηγού, να δω τι ώρα θα περιμένω κάτω, μην ψάχνω που σας ξαναπαίρνω πάλι. 094 52 Πώς? 52 Ναι. 58 Ναι. 3 3 Α. Έλα. Α. 094 Ναι. 52 58 Ναι. 3 Α. Τι αλφα? Ένα. Α. Δεν υπάρχει αλφα. 52 58 31 τότε. Όχι, 3 Α. Να άκουσα. Α. Πες μου καλά 52 58. Να ρωτήσω, εσείς τι θέλετε, για τις τσιτσιφιές ή για τους μπάμπουρες? Και τις πάμπουλες μου, τη γυναίκα περιμένω αγοράζει. Τι πάμπουλες είναι? Τέλος πάντων, για δώστε μου το τηλέφωνο. Ποιο τηλέφωνο? Του κύριου Μαγρίδη. Δεν κατάλαβα τι είπες τώρα. Καυλωτικό. Όχι, επειδή το τηλέφωνο του οδηγού θέλω εγώ να μου δώσεις. Ναι, τον έχει τσιμπήσει τσιτσιφιόκος και μπάμπουρας λέμε. Τον οδηγό? Ναι. Δεν είναι ο άλλος οδηγός, ο Νίκος ποιος είναι μαζί? Ναι, είναι ανάπηρος. Ανάπηρος τι έχει? Δεν ξέρω, τον τσίπησε ο μπάμπουρας. Και τους δυο? Και τους δυο. Μπράβο. Πάμε καλά, εντάξει. Λοιπόν, το τηλέφωνο είπες είναι 52 58 3 Α. Αυτό το άλλο δεν καταλαβαίνω τι είναι. Με κουράζεις πολύ. Ναι, 52 58 30 Α. Α ρε γαυγάβ. Αλφα, τι νούμερο είναι το αλφα? Κάθεσαι σε καρέκλα αυτή τη στιγμή? Όχι. Πού είσαι? Ξαπλωμένος. Ωραία, μπορείς να σκόψεις λιγάκι? Λοιπόν, εντάξει. Έγινε? Έγινε, εντάξει. Γεια χαρά.